αρχίζει το λαό. Τόρκια ανεργία και σουτινάριο. Θέλουμε να καταγγείλουμε την καταστολή που δέχθηκε η κινητοποίηση των μαζικών φορέων σήμερα εδώ στα Άνω Λιώσια, ακριβώς γιατί διαμαρτύρονται για το δικαίωμά τους να αναπνέουν καθαρό αέρα σε αυτή την περιοχή που μαστίζεται από τη φτώχεια, την ανεργία, την εξαθλίωση, όλα πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των κυβερνήσεων εν αλλάξ, τόσο του ΣΥΡΙΖΑ όσο της Νέας Δημοκρατίας, πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης με συγκεκριμένη κατεύθυνση και για την επέκταση των όλων αυτών των χωματερών και για την παράδοση στην καύση των σύμμικτων σκουπιδιών. Όλη αυτή η κατάσταση θα πάρει απάντηση από τις μαζικές κινητοποιήσεις που θα δυναμώνουν και όλη αυτή η εκλεγμένη κυβερνήση, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα συναντούν σε κάθε φιέστα που θα στείλουν οργανωμένο το λαό να παλεύει για το δικαίωμά του σε καθαρή πόλη, στα δικαιώματά του, στη μόρφωση, στη δουλειά, στη ζωή, γιατί ακριβώς απέναντι σε αυτή την οργανωμένη επίθεση του κεφαλαίου, στην οργανωμένη επίθεση να παρέμβει το μεγάλο κεφάλαιο και στην διαχείριση των απορριμμάτων, ο λαός έχει απάντηση την οργανωμένη πάλη του για να μην περάσουν αυτά τα σχέδια. Άρα λοιπόν η πρώτη η κινητοποίηση αυτή σήμερα και στην Πετρούπολη αλλά και εδώ στα Άνω Λιώσια είναι μια πρώτη απάντηση ότι θα μας βρίσκουν συνέχεια μπροστά τους. Συνεχίζουμε την πάλη αποφασιστικά το επόμενο διάστημα και το ΚΚΕ με όλους τους κρίκους του στη Βουλή, στην Ευρωβουλή, με τους εκλεγμένους του στη Λαϊκή Συσπήρωση, μέσα στο μαζικό κίνημα, στα συνδικάτα, θα δώσει τον καλύτερο του εαυτό για να οργανωθεί πάλι αποφασιστικά ακόμα περισσότερο το επόμενο διάστημα.